Εσύ θα έχεις πάνω. Έτσι πράγμα. Πύρο. Άμα τι, εκεί ξέρεις. Γυρίστε, γυρίστε. Komm her, Cruz. Προχώρα, προχώρα κοτσάκι. Καλό, καλό, καλό. Πάρε τους παίκτες, δες εδώ το παίκτη, τον έχεις ελεύθερο. Μην πέφτεις εσύ. Έλα Ρονάλντο, δώσε λίγο, δώσε λίγο. Έτσι μπράβο, πάμε. Δώσε εκεί. Ανοιχτείτε να σας δώσει πάσα. Δώσε πάσα. Μπράβο, ένας. Προχώρα τώρα έτσι. Προχώρα. Δες το Χατζηστέργο. Έλα. Αράω, πάμε. Χατζηστέργο. Όλα πάνω στο σημείο. Περίμενε, περίμενε. Πήγαινε εκεί πάνω στο center back να ρίξει το σπίρο του πάνω. Πάμε. Μέσα εκεί. Έτσι μπράβο. Πάμε. Έλα έβρε κύριε. Πρόσεχε. Έτσι μπράβο. Έτσι μπράβο. Πάμε. Κάνε καινοχώρο. Πάμε φιλούρα. Πάμε. Komm. Το βλέπεις! Έλα, έλα, γύρνα Σπυράκο! Γέστη, μην τον αφήσεις, γέστη! Μπράβο Σπύρο! Πάμε Σπύρο ξανά! Έλα Χατζηστέργο, μη φοβάσαι, αυτό είναι! Πάρε μπροστά! Χατζηστέργο, φοβάσαι όλη την ώρα! Πάμε, πάμε, πάμε! Πρόσεχε την προσποίηση, πρόσεχε την προσποίηση! Πρόσεχε την προσποίηση! Γέστη, πήγε στον παίκτη! Γέστη, εσύ, μην φεύγεις, άσε να έρθει άλλος τώρα! Το παίκτη σου εσύ! Το παίκτη σου! Έτσι μπράβο, αυτό είναι! Βλέπεις, βγάλε το πιλούρα στα πλάγια, βγάλε στο κενό χώρο! Komm, ey! Γιατί ρε, γιατί βγάλεις σου λέω τα πλάγια! Πού να παίξω, πάμε! Έλα Χατζηστέργο, φύλλα! Μην τον αφήσεις να γυρίσει λέω, μην τον αφήσεις! Μπράβο Γκέστη, έτσι παιχταρά μου! Βγάλε στο καιρό χώρο να πάει αυτό! Έλα Χατζηστέργο, πάνω, μην τον αφήσεις να γυρίσει, καλά, πάνω! Ας το στεράκι, έτσι μπράβο, αυτό είναι! Ένας, έλα, μην τον αφήσεις ρε Παύλο! Πιο γρήγορα θα πήγες πάνω στο ράζι Παύλο! Όσοι αν παίξουν εκεί. Παύλο! Πήγαινε κοντά παιδί μου, πήγαινε κοντά! Τι σας λέω ρε, Χατζηστέργο! Ένας! Der Stergo ist so schwach. Πάμε τώρα, Komm, Ρονάλντο! du it alone. Προχώρα, προχώρα! Αχ ρε Ρονάλντο! Γέστη, προχώρα εσύ! Έλα, φύγε, πάμε! Μπράβο φιλούρα! Komm, du it, Ronaldo, please. Hahn! Τρέξε κοτσάκι! Ρε Χατζηστέργο, πιο αργή από σένα είναι, πιο πολλές ικανότητες, έχεις τι φοβάσαι. Πάμε και εσύ, δες και πάλι, δες τον Ενδιούς εκεί.
Βάρος, βάρος. Πάμε ξανά. Πάμε, γυρίστε, γκέστη, γύρνα τώρα, γύρνα στο κέντρο της άμυνας, γύρνα. Έτσι, μπράβο, Κοτσάκη! Πεχταρά! Έτσι, Κοτσάκη, μπράβο, πάμε! Αυτό είναι, Κοτσάκη! Spiel halt rüber. Δες το γκέστη, γκέστη, και στα πλάγια, και στα πλάγια! Συνέχισε στα πλάγια, εσύ κι άλλο! Κάντε στα πλάγια, εκεί το! Πάμε! Αυτό είναι! Αυτό είναι, έτσι, μπράβο! Ach komm. Come on, Gästi. Πάμε, Χατζηστέργο, ξανά! Πάνω, Χατζηστέργο, πάνω, ξανά! Πάμε! Έτσι, μπράβο, πάμε! Αυτό είναι! Έλα, γκέστη! Έλα, γκέστη! Ach, jetzt schießt er wieder so einen schwachen Pass. Das ist doch kein Pass. Faul. Ach komm, Steiger. Ρονάλντο, γύρνα! Έρμα! Έλα, Ανάρης, εντάξει, πολύ ωραία, πάμε, καλώς, πάμε! Πάρε, όλα τα πάνε. Μπροστά! Έτσι, μπράβο. Θα την πουλάξει την μπάλα. And go. No way. Λες, κάνεις την πιλιόρα στο κοινό. Πάμε. Πάμε, μπράβο. Έλα, πιλιόρα, έλα, πιλιόρα. Έλα, πιλιόρα. Μπράβο, πάμε, πιλιόρα. Come on and do it. Καλά, πάμε, πιλιόρα, έλα. Μήπως να μην τα γυρίσει, Ρονάλντο. Ζητήστε μπάλα. Έτσι, μπράβο, κάνεις την Ρονάλντο, πλάγια. Έτσι, μπράβο, πήγε ο Ρονάλντο. Πάμε τώρα, τον έχεις αυτό, πάμε. Πάμε, είσαι καλύτερος, πάμε, είσαι καλύτερος, σου λέω. Έτσι, μπράβο. Yeah, nobody's there. Μένα θα πούμε. Είσαι καλύτερος, προχώρα. Γιατί κυκλώσεις. Shoot, man. Πάμε, δείτε. Έλα, Χατζηστέργο. Έλα, βάλει. Όλη την μπάλα στην μπάλα. Πάμε, Χατζηστέργο, πάμε. Έλα εδώ, μέχρι πήγε. Πάνε εσύ, πάμε, γύρω, στο παίκτη. Έτσι, μπράβο. Πάμε, ένα, έτσι, μπράβο. Αυτό είναι τα καλά σας. Είναι τα καλά σας. Τρίπλε, όλα τρίπλε. Yes, come on, go. Offside. Oh. Προχώρα τώρα, προχώρα, Άγγελε. Πες τώρα. Πού σου είπα να παίξεις. Είναι πίσω από την μπάλα. Έλα, Gästi. Καθάρισε το μυαλό σου και έψω δες και σου δες. Έλα, Gästi. Εργιούς, την απόκρουση, πας στο τερματοφύλακα να δεις. Όχι ρε, δεν παίζει. Okay. Πάμε παιδιά. Έτσι σπυράκλα μου, έλα, πάρε τον παίχτη. Τον παίχτη πάρε. Εκεί τον άλλο στο κέντρο. Λιωνάς Πόρτια, έλα. Μην τον αφήσεις να πάρει μπάλα, μην τον αφήσεις να γυρίσει. Έτσι μπράβο, αυτό είναι. Έτσι μπράβο, πάμε. Έτσι έχω Χατζηστέργο, πάμε.
Oh, Yellow. Das ist normal gelb, was der gemacht hat. Und einer ist jetzt hier durch. Der denkt, für die Koste positiv voll. Jetzt liegt er noch. Scheiße, da waren jetzt schon super gute Bälle dabei, dass du nicht mehr mit drin bist. Da ist der, und den einen, wo der Ronaldo rübergelegt hat, den hast du bestimmt gemacht. Scheiß Fuß. Also das Wo da? Ich spiele jetzt dann Fußball. Deutschland. Oh shit. Ja, hallo, Reispeter, oben Travis Service. Was kann ich für Sie tun? Ja. Μπαμπά, αν μπορώ να πετάξεις την άλλη πάνω στο κύπελο. Έλα, σε βλακίες. Σε βλακίες. Ανδρέα, σε βλακίες. Με την χαλαμάρα μέσα στο ταξί. Αυτό το κάνω κι άλλο. Πώς έφερε αυτό? Acá. And go, Zagos, come on! Τρέξε Μιλούρα, δικό σου είναι τώρα, πάμε! Hasta la vista, baby. Yeah! Bravo, Ronaldo! Bravo! Nice goal! Πολύ καλά, ωραία. Δεν θέλω να γρε. Συγγνώμη, τι έχεις για άλλη όλοι. Τι κάνετε και άλλοι που έχετε πέσει. Παναγιώτη! Δεν πείτε και άλλοι τώρα. Schon fertig, komm, sind noch 20. Παναγιώτη! No, man. Ναι, δεν με νοιάζει. Aber es war ein geiles Tor. Come on, Ronaldo. Nice. Go, go, go. Go, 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 go. Φύγαινε, φύγε. Ωραίο. Δεν του κάνουνε ρε. Jetzt geht's schon ein bisschen. So, joggen kann ich nicht, aber geht. Das müssen wir dann mit Eis kühlen. Fuß hochlegen und Eis. Wichtig ist, dass nichts kaputt ist. Ja, das geht 3-1 jetzt irgendwie auf. Like yesterday, Russian. Ja. One more goal, 4-1. Yeah, okay. Aber was Sauberes vom Ronaldo. Schönes Tor. Siehst, wenn man ein Herz hat, draufziehen einfach. Komm, lob den. Bravo, Ronaldo! Τι είναι αυτό που κάνεις, ρε? Μπράβο, μπράβο. Δεν τρέπεσαι. Earthquake, yeah, you feel it, oh? Μιλούρα, τι κάνεις? Vamos, Tony! Εδώ.